Ελεύθερος με τον περιοριστικό όρο της απαγόρευσης έξοδο από τη χώρα, αφέθηκε ο 37χρονος πατέρας του Βρέφους, που βρήκε τραγικό θάνατο μέσα στο αυτοκίνητό του. Ο τραγικός πατέρας βρέθηκε το πρωί ενώπιον ανακριτή και εισαγγελέα για να απολογηθεί με υπόμνημα. Έχασε την επίγνωση της υπάρξεως του παιδιού του. Επειδή ήταν ιδιαίτερα κουρασμένος από τους πόνους του μωρού, γιατί έβγαζε τα δόντια του, είχε και κάποιους κολικούς, η δε γυναίκα του είχε ένα μικρό ατύχημα πριν από λίγες μέρες και φοβότανε να πηγαίνει το παιδί στο παιδικό του. Ο πατέρας του άτυχου Βρέφους περιέγραψε όλα όσα συνέβησαν και υποστήριξε ότι σταμάτησε το μυαλό του. «Αισθάνομαι άχρηστος. Θα ήθελα να έχω πεθάνει εγώ, όχι το μωρό». Το ζευγάρι χτες βράδυ συναντήθηκε για τρίτη φορά στο νοσοκομείο της Άρτας, παρουσία ψυχολόγων. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί η υγεία του, γιατί πραγματικά και αλήθεια είναι ότι είναι πολύ χάλια ο άνθρωπος. Χάλια. Εγώ δεν τον γνώριζα εδώ που τον είδα. Τόσο ο πατέρας όσο και η 27χρονη μητέρα που πήρε εξιτήριο από το νοσοκομείο φιλοξενούνται προσωρινά σε φιλικό σπίτι. Η κατάστασή τους ήταν σαφώς καλύτερη από την πρώτη στιγμή, δεν πάβει όμως να είναι σε κατάσταση σοκ ακόμη, δεν ξεπερνιέται εύκολα εξάλλου αυτό το τραγικό γεγονός. Το ζευγάρι πήρε την απόφαση η κηδεία του Βρέφους να γίνει στην Άρτα και όχι στον τόπο καταγωγής της μητέρας.